Το ξέρω ότι είμαι ξεχωριστός. Όχι γιατί είμαι άτομο με μωροφιλία, αλλά γιατί είμαι πρώτος στο παιχνίδι. Ακολουθώντας τη θεραπεία προφύλαξης, κάνει όλα όσα αγαπάει και εμείς συνεχώς τον ενθαρρύνουμε να προχωράει. Τώρα παίρνω τη ζωή στα χέρια μου. Κάνω την προφυλακτική αγωγή μόνος μου και ακολουθώ την καρδιά μου. Μπορώ να κάνω τα πάντα. Ακόμα και το γύρο του κόσμου. Γιατί από μικρός έκανα το σωστό για την αιμορροφιλία. Και τώρα έχω την ευελιξία να χτίσω την καριέρα που φανταζόμουν. Να φτιάξω την οικογένεια που ονειρευόμουν. Ακολουθώντας θεραπεία, ζω μια ζωή χωρίς εμπόδια και αναστολές. Μια ζωή φυσιολογική, γεμάτη. Για τους ανθρώπους με αιμορροφιλία, η πρόσβαση στη θεραπεία είναι δικαίωμα. Γιατί το κόστος από τα προβλήματα υγείας που προκύπτουν χωρίς θεραπεία είναι μεγάλο για όλους.